Τι κάνετε, Άρτζο Δίκολο, ορίστε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Καρύμου με την Τζέλσι που αλλού στο F24. Καλώς ορίσατε την μεγάλη ευρωπαϊκή επιστροφή. Δεν είναι πρώτη φορά που αυτό το Καρύμου θα γευτεί την ευρωπαϊκή δόξα. Στην προηγούμενη σεζόν η Τζέλσι όχι απλά συμμετείχε, αλλά κέρδισε κιόλα στη διοργάνωση του UEFA Europa League σε μια εντυπωσιακή πορεία, η οποία είχε μια εξαιρετική τετράδα και έληξε με έναν πολύ πρωτοκλασσάτο τελικό. Η Τσέλσι αναδείχθηκε νικήτρια και πλέον θα συνεχίσει στην διοργάνωση που πέρυσι κέρδισε η σούπερ εξελιγμένη και δυναμική Bayer Leverkusen στο Champions League. Ο όμιλος μας λοιπόν ξεκινάει με τη Sporting Λισαβόνας απέραντί μας. Μια ομάδα με την οποία παραλίγο να μοιραστούμε ιδιαίτερες σχέσεις, μιας και νομίζω πέρυσι, πόσο καιρός έχει περάσει, κατά την περίοδο των διαπραγματεύσεων της μεταγραφής του Ουγκάρτε, ακούστηκε πολύ έντονα. Ο Γκάρτε εν τέλει κατέληξε στην Παρή και όχι στην Τζέλσι, αλλά ακούστηκε πάρα πολύ έντονα ότι ο Μπόλι και ο Εκμπάλι προσπαθήσαν να αγοράσουν. Δεν ξέρω αν ήταν πλειοψηφικό, αλλά σίγουρα ένα πολύ έτσι γενναίο μεταγραφικό πακέτο της Sporting. Δεν τα καταφέρανε, οπότε εν τέλει η Blue Co. δεν πήγε στο πορτογαλικό ποδόσφαιρο. Έχει μείνει αυτή τη στιγμή με ομάδες στη Γαλλία, δηλαδή τη Στράσβουργκ, και στην Αγγλία εδώ με την Τσέλσι. Αλλά τέλος πάντων, εμείς με την ομάδα Τρούμπερ Αμπονίβ θα συναντηθούμε. Ο όμιλος μας έχει Leverkusen, οπότε είμαστε με τις κατόχους της διοργάνωσης, με την κάτοχο της διοργάνωσης, Sporting Λισαβόνας και Celtic, ένας πάρα πάρα πολύ ωραίος football royalty, τουλάχιστον με Sporting και Celtic όμιλος. Οπότε σίγουρα αναμένουμε με πολύ μεγάλη. Έτσι, πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και ευχαρίστηση την έναρξη του Champions League. Στο προηγούμενο επεισόδιο κλείσαμε τις μεταγραφικές μας υποχρεώσεις. Όσιμεν έχει ξεκινήσει on fire. Πιο on fire πεθαίνει. Ο Βίκτορ Όσιμεν μετράει 7 γκολ αυτή τη στιγμή στην Premier League. Με, άμα δείτε το projection, εντάξει, προφανώς δεν θα φτάσει τόσο, αλλά το projected goals με βάση τα όσα έχει βάλει μέχρι στιγμής είναι το νούμερο 53. 7 γκολ λοιπόν σε 5 παιχνίδια για τον Βίκτορ Όσιμεν που ξεκινάει φανταστικά. Η Chelsea ψηλήξη προηγούμενου επεισοδίου, ενισχύθηκε κι άλλο. Φέραμε τον Καλαφιόρη. Πάμε λοιπόν μία στο transfer history να δούμε μία τελευταία φορά τις μεταγραφές μας. Φέραμε τον Καλαφιόρη και φέραμε και τον. Ολίσε, ναι, τον Ολίσε. Παραλίγο να το ξεχάσω, γιατί στην πραγματικότητα ο Ολίσε μάλλον κλείνει Μπάγερν. Να και ο Καλαφιόρη, να και ο Ολίσε και να και οι δύο άλλες κινήσεις που πραγματοποιήσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Ο Τσουκουμέκ, ο οποίος έφυγε ιδανικός στη Φούλαμ, και ο Λέσλι Οκουντσόκου με ένα λίγο πιο controversial δανεισμό, γιατί πηγαίνει άμεση αντίπαλο στην Τότεναμ. Καλαφιόρη και ο Ολίσε πλέον. Ο Ολίσε ήταν ήδη. Είναι. Ο ένας είναι, ο ένας γίνεται, ο άλλος παραμένει κάτοικος Λονδίνου. Με τον Ολίσε είναι λίγο περίεργο τώρα το vibe, γιατί όταν έκανα τη μεταγραφή ήταν πολύ δεδομένο ότι θα έρθει στην Τζέλσι. Εν τέλει, αυτή η μεταγραφή είναι off. Η Τσέλσι, παρότι έχει εκφραστεί όλη σε όσο διακαεί πόθος της, όσο obsession, όσο δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, αποφάσισε να αποχωρήσει όταν ο Μάικλ Ολίσε ζήτησε 200 και χιλιάδες λίρες για να την εβδομάδα για να υπογράψει την Τσέλσι. Εγώ θεωρώ ότι ορθώς έκανε, παρότι τον ήθελα και θεωρώ ότι θα μας ανέβαζε επίπεδο. Πιστεύω ότι είναι ένας, όχι world class, αλλά πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής που μπορεί να μπει στο world class, στη world class σφαίρα. Πιστεύω ότι η Τσέλσι έχει παίχτες για εκεί και έχει παίχτες και στο μέλλον με τον Εστεβάο και τον Κέντρι Παέζ να έρχονται. Με ενοχλεί που δεν το κάναμε. Με ενοχλεί που η ομάδα φαίνεται ότι δεν θα σκάσει πάνω από 200 και 180 και χιλιάρικα τη βδομάδα σε μισθούς, το οποίο μας βγάζει κατευθείαν εκτός διεκδίκησης παίχτων όπως ο Λεάο, ο Όσιμεν, ο Κβαρατσχέλη, ακόμα και ο Νίκο Βίλιαμς. Αλλά από την άλλη, η Chelsea έχει χτίσει ένα πολύ ενδιαφέρον weight structure, το οποίο βασίζεται πολύ περισσότερο σε performance incentives. Είδατε πώς έχει πάει αυτό με τον Palmer, ο οποίος δεν έχει μεγάλο συμβόλαιο, αλλά θα βγάλει πιο πολλά χρήματα φέτος από πολλούς όλους παίκτες της ομάδας μας λόγω των ικανοτήτων του και των επιδόσεών του μέσα στο γήπεδο. Και θεωρώ ότι ναι, όταν έχει χτίσει ένα structure όπου σχεδόν όλοι οι παίκτες παίρνουν κάτω από 150-160 χιλιάρικα την εβδομάδα, και έχει παίκτες όπως ο Palmer που ήταν, αν όχι ο καλύτερος, στο top 3 των παιχτών της περσινής Premier League, και έρχεται ένας Ολίσε, ο οποίος παίζει περίπου την ίδια θέση και περίπου το ίδιο ποδόσφαιρο, ο οποίος έκανε αισθητά χειρότερη σεζόν από τον Palmer και ζητάει σχεδόν τα διπλάσια λεφτά από όσα παίρνει ο Palmer, και καταλαβαίνετε ότι αυτό στα αποδυτήρια δεν θα δημιουργήσει τις καλύτερες συνθήκες. Οπότε συμφωνώ με την κίνηση της Chelsea. Βέβαια, εμείς εδώ καταφέραμε να πείσουμε τον Μάικλ Ολίσε να έρθει με 110 χιλιάρικα την εβδομάδα. Άρα η μεταγραφή βγάζει νόημα. Στην πραγματικότητα, μάλλον πάει Bayern. Αλλά όπως έχουμε πει, ναι, μην είμαστε ρεαλιστές σε αυτό το career mode, αλλά δεν αντιγράφουμε την πραγματικότητα. Απλώς παίρνουμε έμπνευση από αυτήν. Ο Ολίσε ήρθε, ο Καλαφιόρη ήρθε. Πολύ πιθανό και οι δύο αυτοί παίκτες να παίζουν σε άλλη ομάδα όταν έρθει πλέον όταν τελειώσει η μεταγραφική περίοδο φετινή. Αλλά δεν μας πειράζει, εδώ στο career mode τους έχουμε. Λοιπόν, η Chelsea είναι πλήρως εξουθενωμένη. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ κακή από θέμα υγείας. Όλοι μας παίκτες είναι πτώματα μετά την πολύ έντονη δράση της Premier League και το προηγούμενο παιχνίδι που ήταν και τη Manchester City. Καταλαβαίνετε ότι δεν είμαστε σε θέση να χρησιμοποιήσουμε το full δυνατό μας roster. Θα πάμε λοιπόν
με ουσιαστικά ακριβώς τη δεύτερη μας ομάδα πλην του Καϊσέδο που θα ξεκινήσει βασικός. Κατά τα δοκάρια θα επιστρέψει ο Μπούλκα. Πολύ χαρούμενος που θα ξαναδούμε τον Πολωνό εν δράση. Η Chelsea λοιπόν με full rotation είναι έτοιμη. Με αυτό το rotation δεν μπορώ να πιστεύω για πάρα πολλά πράγματα, αλλά θέλω να ελπίσω σε μια καλή εμφάνιση και σίγουρα όχι σε απώλεια βαθμών. Θέλω τουλάχιστον ισοπαλία, δεν θέλω να μην πάρουμε τίποτα. Πάμε να κάνουμε λοιπόν play match. Ξεκινάμε με αρκετά δύσκολο τρόπο το ευρωπαϊκό μας ταξίδι στο Champions League για φέτος. Με μια πολύ δυνατή ομάδα μέσα στην έδρα μας, η οποία παίζει με full roster. Εμείς από την άλλη έχουμε παίκτες σε πολύ κακή φυσική κατάσταση λόγω του προγράμματος. Αναγκαζόμαστε να στείλουμε τα δεύτερα, αλλά οι δικαιολογίες φτάνουν σε ένα βαθμό. Τα δεύτερα της Chelsea, όταν βλέπεις Μούντρικ, Κολίσε, Νίκο Τζάκσον, Καϊσέδο, Γκάλαγερ, τα δεύτερα της Chelsea είναι πολύ καλύτερα από πολλές πρώτες ομάδες. Οπότε, ναι, okay. Δεν περιμένουμε να δούμε το full potential της ομάδας μας σήμερα, αλλά δεν περιμένουμε να παίξουμε με κατεβασμένα τα χέρια. Και ξεκινάμε δυναμικά με τον Κούστο όμως να κάνει πολύ κακή πάσα. Δεν το περίμενα. Δεν μπόρεσε να βρει τον νόνιμο Ντουέκε, ο είναι βασικό σήμερα με τον Ολίσε να αγωνίζεται ως δεκάρι. Τσέλσι θα πιέσει ψηλά και ο Κούστο θα κλέψει. Δεν ξέρω τι στο διάλο κάνουν εδώ οι παίκτες της Sporting. Το χάσε. Ο Ολίσε δεν περίμενα να το χάσει. Συγγνώμη, ο Κούστο. Τσέλσι βημένη. Καϊσέδο. Μια παλιά για τον Μούντρικ είναι καλή. Αυτό στο Κούστο. Κούστο. Δεν... Φαίνεται ότι δεν είναι η θέση του. Του Σεντερφόρ, μη του ωραία. Και θα κλέψει εξαιρετικά εδώ το συν και ανοίγεται. Ανεβαίνει. Φανταστική η κίνηση και η ενέργειά του για να βρει τον Τζάκσον. Τζάκσον κρατάει και θα βρει τον Μαλογκούστο. Ο Μαλογκούστο έχει μια τεράστια χαμένη ευκαιρία. Αλλά θα δώσει τώρα στον Τζάκσον. Τζάκσον θέλει να κόψει με τον Διομάντε. Ένα παίχτη ο Διομάντε που είναι στο ραντάρ μας εδώ και πάρα πολύ καιρό. Τον ξέρουμε πόσο δυνατός ποδοσφαιριστής είναι. Θα κλέψει την μπάλα εύκολα. Πάντως πολλά λάθη. Πολλά λάθη στην άμυνα. Πολλά εύκολα κλεψίματα. Οριακά νιώθω ότι είναι OP το high press και δεν ξέρω αν φταίνε τα sliders, δηλαδή αν. Γιατί από όταν έβαλα τα sliders και μετά έχουν γίνει δύο πολύ μεγάλα updates στο game που έχουν αλλάξει ελαφρώς το gameplay. Οπότε ίσως από το επόμενο επεισόδιο. Πάμε να τα κοιτάξουμε γιατί δεν έχω προετοιμαστεί σήμερα ιδιαίτερα. Αλλά ναι, ίσως το επόμενο επεισόδιο δούμε αν μπορούμε να ή να φτιάξουμε ή αν δεν μπορώ να φτιάξω κάτι καλό, να βρω κάτι καλό στο ίντερνετ για sliders που δουλεύουν για ρεαλιστικό ποδόσφαιρο με τα καινούργια πλέον updates. Γιατί τότε και πριν είναι πολύ συχνό να παραδίδουν την μπάλα στην άμυνα με την παλαιμητική. Και δεν είναι ότι με χαλάει γιατί τα λάθη, τα συχνά λάθη είναι κομμάτι του αληθινού ποδοσφαίρου. Δηλαδή είναι unrealistic στις μεγάλες δυσκολίες. Είναι τέλειο το AI, προφανώς. Αλλά όχι τα τόσο πολλά που βλέπουμε τελευταία. Ο Μόζες Καϊσέδο γι' αυτό και επιλέχθηκε σήμερα. Μαντουέκε θα πάρει φάουλ σε καλό σημείο. Ναι, μόνο Μαντουέκε πέφτει. Το χτυπάνε από πίσω χωρίς κάρτα. Θα πω ότι είναι περίεργη απόφαση να μην δώσει κάρτα εκεί. Για να δούμε αν θα προτιμήσουμε την απευθείας εκτέλεση με τον Ολίσε. Να στέκεται πάνω από την μπάλα, να εκτελεί το φάουλ πάνω στον Φρεσνέδα. Θα προλάβει πέντε στυλ με τον Σετζούς, ναι. Θα προλάβει. Θα δώσει τον Ολίσε. Αυτός πατάει κάτω. Θα κάνει το λάθος πάνω στο Σεντζούς του. Η Sporting να κάνει κάτι. Αυτό είναι το ημίχρονο. 0-0. Η Chelsea το έχει παλέψει, αλλά η Sporting κρατιέται. Δεν έχει κάνει πολύ καλό παιχνίδι η Πορτογαλική ομάδα. Αλλά προς το παρόν η Chelsea δεν φαίνεται τόσο deadly μπροστά. Μεγάλη ευκαιρία. Αντρέ Σίλβα στο χώρο. Μπούλκα όταν χρειάστηκε ήταν εκεί. Μεγάλη επέμβαση τον Πολωνό κίπερ. Κρατάει την Chelsea στο 0-0. Στη μεγαλύτερη στιγμή. Στη μόνη βασικά πραγματικά μεγάλη στιγμή τη Sporting. Στο παιχνίδι, η οποία θα κάνει και το corner τώρα. Ο Μαντουέκε με τον Edwards τον κερδίζει. Δύο προϊόντα της Tottenham. Αν δεν κάνω λάθος, και οι δύο ποδοσφαιριστές κάποια στιγμή μπορεί να είχαν βρεθεί και μαζί. Ο Μαντουέκε τώρα ανεβαίνει, κρατάει την μπάλα. Ο Χούλμαν θα πιέσει και θα κλέψει. Καλαφιόρ με τον Edwards. Edwards, τον Άντρε Σίλβα. Κρατάει την μπάλα ο Πορτογάλος. Με τον Καϊσέδο δίνουν τις μονομαχίες. Ο Καϊσέδο τον έχω μπενέψει σήμερα, αλλά τώρα θα χάσει την μπάλα. Το συν κάνει φανταστικό παιχνίδι. Δεν έχει κανένα πρόβλημα να κλέψει και να δώσει το Μούντρι. Διπλή έλεγε την Τζέλσι τώρα. Λίγο πριν το τέλος, βγαίνει ο Νίκο Τζάκσον για να πει ο Βίκτορ Όσιμεν. Θα πάρει τη συμμετοχή του Champions League. Δεν μπορούμε να μην τον χρησιμοποιούμε σε αυτή τη διοργάνωση, όταν είναι ένας από τους λόγους που ήρθε σε εμάς. Και μπαίνει και ο Κασαντέι στη θέση του Γκάλαγκερ. Θα εκτελέσει ο Λίσε τώρα. Εκεί που πάει ο Ανταραμπιόγιο, δεν θα φτάσει αυτόν η μπάλα. Καϊσέδο με το κεφάλι, με τον Ολίσε. Θα τη βάλει κάτω στον Τσέζαρε Κασαντέι. Πιέζεται ο Ιταλός, αλλά κρατάει την μπάλα. Αντιασίλ. Αντιασίλ έχει δει το Μαντουέκε, είναι καλή παλιά Μαντουέκε, το σούτο Λούνιν το έβγαλε και αυτό και θα προλάβουν το κόρνερ. Ολίσε στον Καλαφιόρη, Καλαφιόρη θέλει να παίξει με μία στο Μούντρικ, πολύ ωραία ενέργεια της Chelsea. Πρέπει να προλάβει ο Ουκρανός, δεν μπορεί. Έχει αρκετά κουρασμένος ο Σεντζούστ. Θα έρθει να του πάρει την μπάλα, ίσως αυτή να ήταν και η τελευταία στιγμή των μπλένε. 0-0 σε ένα παιχνίδι γερά νεύρα, σε ένα παιχνίδι που δεν ήταν το αρχιετυπικό 0-0, είχε φάσεις, είχε αγωνία. Είχε μεγάλες εμφανίσεις από τους θεματοφύλακες, κυρίως και μια Chelsea να κυριαρχεί όμως και να μην βρίσκει τη λύση. Και έλειψε ο Όσιμεν σήμερα και αυτό είναι ανησυχητικό γιατί σε καμία περίπτωση δεν θέλω να χτίσουμε μια ομάδα η οποία θα εξαρτάται από το αν παίζει ο Σίμχεν ή όχι για να σκοράρει πολλά γκολ.
και πρέπει να βρούμε διόδους τρόπους να σκοράρουμε γκολ και χωρίς τον Βίκτορ. Το επόμενο παιχνίδι της ημέρας είναι εναντίον της Manchester United. Πολύ μεγάλο παιχνίδι λοιπόν στο Old Trafford. Chelsea εναντίον United. Το United έχει ξεκινήσει ελαφρώς καλύτερα από εμάς, είναι στο συν 1. Η Chelsea έχει τη δυνατή της ομάδα, αλλά έχει επίσης και ένα μικρό θεματάκι κούρασης. Ο Ενκούνκου και ο Πάλμερ συνεχίζουν να μείνουν στο 100%, όπως και ο Κολούιλ. Παρ' όλα αυτά θα ξεκινήσουν βασικοί, με τον Ενκούνκου στα αριστερά. Ο Γκρίλις, ο οποίος είναι αρκετά πιο κουρασμένος, θα είναι στον πάγκο μαζί με Μούντρικ και Μαντουέκη. Οπότε θα έχουμε firepower στο πάγκο. Ο Ολίσσα στα δεξιά και ο Κολ Πάλμερ ξανά στην θέση που θέλω πολύ να τον δω πιο πολύ φέτος. Στον άξονα, στην κορυφή της επίθεσης, ο Βίκτορ Όσιμεν, Καϊσέδο Έντζο, Κόλμιλ Φοφανά, Τζέιμς Μεντί. Αν χρειαστεί, ο Μπαρμπόσα, ο Καλαφιόρη περιμένουν στον πάγκο για να αντικαταστήσουν τον Κόλουιλ. Πάντα είναι ωραία αυτά τα παιχνίδια, πάντα έχουν μια ειδική ένταση. Τα Chelsea Manchester United, ένα από τα πιο τιμημένα σύγχρονα ντέρμπι του αγγλικού ποδοσφαίρου, τουλάχιστον από τότε που ιδρύθηκε η Premier League. Οι δύο, πλέον μαζί με τη City, αλλά ποιο τη μετράει τη City, με διαφορά πιο πετυχημένες ομάδες της Premier League εποχής και στην Ευρώπη και στην Αγγλία μέσα. Chelsea εναντίον Manchester United στο θέατρο των ονείρων. Και η Chelsea θέλει να είναι η πρώτη ομάδα που θα χτυπήσει καμπανάκι. Μπιράγκι δίνει τη μάχη του και θα κερδίσει τον Μεντί. Mason Mount, ακόμα ένας παίκτης που κάνει ακόμα πιο σπαρταριστό αυτό το πολύ μεγάλο match. Mount πιέζει ψηλά και κλέβει από το Φρέλαν Μεντί. Mason Mount με τον Goldwill, γνωρίζονται καλά. Χόιλουν με το Φοφανά. Φοφανά θα πάρει την μπάλα, αλλά δεν έχει τελειώσει φάση γιατί πιέζει United. Φοφανά θα ανέβει, θα κουβαλήσει και θα δώσει στον συμπατριώτη του Ενκούνκου. Ενκούνκου. Έρχεται και πιέζει τον Μπιράγκι με την κατοχή του United. Δεν καταφέρνει η Chelsea να φύγει μπροστά τώρα. Mount σε καλό σημείο, Rasmus Højlund. Το μεγάλο κανόνι της περσινής σεζόν. Højlund βρίσκει το Rashford, το Colwill, ο Højlund, ο Unai Simon θα βγει. Και ήταν έτσι αλλιώς offside ο Δανός. Εστιάσαμε πολύ στο προηγούμενο επεισόδιο για το πώς το Haaland εναντίον Osimhen είναι η πολύ μεγάλη μάχη που θα δούμε πλέον. Τα δύο αστέρια σε αυτή την θέση του πιο παραδοσιακού νούμερου 9 είναι και τα δύο πλέον στην Premier League. Είδαμε υπερθέαμα. Με τον καθένα να σκοράρει από δύο γκολ σε ένα συγκλονιστικό 2-2. Παρ' όλα αυτά, και ο Højlund θα έχει κάτι να πει σε αυτό το debate. Πρώτο σκόρερ της περσινής Premier League. Ήταν πολύ δυνατός και όταν τον αντιμετωπίσαμε εμείς. Όσες φορές παίξαμε με τη United, ειδικά τη δεύτερη, ο Højlund έκανε τη ζωή μας πολύ δύσκολη. Οπότε και αυτό, το Højlund εναντίον Osimhen, θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Έντζο για τη Chelsea με το McTominay πάνω του. Στον Osimhen. Osimhen γυρίζει, έχει χώρο, σουτάρει, εκτελεί τον γκολ η Chelsea. Στο 31ο λεπτό του μάτς μετά από μια φάση διαρκείας. Ανοίγει το σκόρ στο θέατρο των ονείρων. Με ποιον άλλον, τον γνωστό άγνωστο, το συνήθι ύποπτο, Βίκτορ Όσιμεν. Κάνει το 1-0. Να το σώνει ο Νάνα. Δεν νομίζω να είναι και πολύ χαρούμενος για την εξέλιξη αυτής της φάσης. Η Chelsea της επιτράπηκε να έχει πάρα πολύ ώρα την κατοχή. Και βρήκε τον γκολ με το αριστερό πόδι του Βίκτορ Όσιμεν. Έντζο έχει δει τον Όσιμεν, ο οποίος κινείται. Και θα πάρει την μπάλα. Όσιμεν θα συγκλίνει. Θα σηκώσει, ήθελε να βρει τον Πάλμερ. Ο Μαγκουάιρ ήταν εκεί, διώχνει εύκολα. Ράσφορντ με τον Colwill, αυτό ήταν το πρωτομήχρονο. Η Chelsea ανάσανε, να παραλίγο να απειλήσει και στο τέλος. Αλλά το σημαντικό είναι ότι λίγο πριν από αυτή τη φάση που είδαμε, βρήκε τον γκολ με τον Osimhen και πηγαίνει σε αποδυτήρια μπροστά στο σκορ και έτοιμη να περάσει τη United στη βαθμολογία. 1-0. Ωραία κυκλοφορία από τη United. Και κρατάει ο Højlund. Συνεχίζει, μόνο του βρίσκει και το χώρο. Πέρασε μέσα ουσιαστικά από τον Φοφανάκη, τώρα λάθος του Μεντί, πασάρι πάνω παίκτης United. Mount θέλει να σκάψει τον Unai Simon, δεν προλαβαίνει ο Φοφανά, ο Mason Mount πληγώνει την πρώην ομάδα του με ένα τελείωμα που δεν ήμασταν σίγουροι ότι μπορούσε να κάνει, ότι έκρυβε στη φαρέτρα του. Όλα ξεκινάνε από το αδικαιολόγητο λάθος του Μεντί, πασάρι πάνω σε παίκτη της United, αυτός βρίσκει τον Mason Mount. Ο Mount σκάβει τον Unai Simon, δεν μπορούσε ο Ισπανός να κάνει πολλά, ο Φοφανά προσπάθησε, αλλά η θέση που ήταν το σώμα του, η φορά του κορμιού του, δεν του επέστρεψε να βρει την φόρα να διώξει την μπάλα προς τα έξω. Υπεράστερη προσπάθεια από το Westley, δεν θα τον κατηγορήσουμε γι' αυτό. Έχει μια ευθύνη στο ότι έδωσε χώρο στο Højlund να κάνει το προηγούμενο σουτ, αλλά κακά τα ψέματα. Όλα ξεκινούν από τον Φρέλαν Μεντί, απίστευτο λάθος. Δεν το περίμενα από έναν παίκτη αυτής της εμπειρίας, του Βεληνικού. Και η United είναι ξανά μες στο μάτι. Θέλει να απειλήσει γρήγορα με τον Ολίσε. Ολίσε κρατάει, βρίσκει τον Όσιμεν. Όσιμεν βρίσκει χώρο, σουτάρει. Ο Νάνα. Επεμβαίνει corner για τους μπλε. Θέλει να βρει τον Πάλμερ. Εκείνο ο Μαγκουάιερ. Κοιτάξτε το Έντζο. Πως διάβασε τι πάει να γίνει και έπεσε. Ο Λίσε θα σηκώσει για τον Όσιμεν. Τη βάζει κάτω με το κεφάλι. Σουτάρει και εννοείται ότι θα σκοράρει. 2-1. Η Chelsea έχει βρει την υγειά της. Με ένα από τους πιο ούπι παίχτες που έχω χρησιμοποιήσει βέβαια. Να τα λέμε και αυτά. Δεν θα είμαι ακριβώς χαρούμενος για τη σεζόν αν δεν αρχίσω να σκοράρω χωρίς τον Όσιμεν. Από την άλλη δεν μπορώ να μην τον χρησιμοποιώ κιόλας σε εμάς πρωταθλήματος. Απλά για να δω αν μπορώ να βάλω γκολ αλλιώς. Θα το απολαύσουμε όσο μπορούμε. Δεν ξέρω αν θα κρατήσει για πάντα αυτό το πράγμα. Αλλά ο Βίκτορ Όσιμεν, όταν έχει το τέρμα μπροστά του και έχει χώρο, το κάνει γκολ.
2-1. United παίρνει όλες τις κόντρες, βρίσκει το Χόιλουντ, ο Ουνάι Σιμών κάπως θα κατάφερε και ο Ρις Τζέιμς θα διατηρήσει κατοχή για την Τζέλσι. Για να δούμε αν θα προλάβει Όσιμεν. Ναι, θα το κάνει. Βίκτορ Όσιμεν. Κοφανά. Γρήγορα στον Έντζο. Και η Τζέλσι έχει χώρο για να φύγει στην κόντρα. Έντζο Φερνάντες. Για τον Όσιμεν. Ποιος είναι στα άκρα. Θέλει να σηκώσει και να βρει τον Πάλμερ. Πολύ ωραία ενέργεια του Όσιμεν. Πάλμερ προσπαθεί, αλλά δεν ήταν εύκολο. Το παλεύει με τον πυράκι. Θα απειλήσει η Τζέλσι. Φέρνει όλους τους παίκτες μπροστά. Μαγκουέιρ κρατάει πάνω στην γραμμή και η United προς το παρόν τουλάχιστον. Δραπετεύει. Είναι ο κύκλος αλλαγών τώρα. Βγαίνει ο Πάλμερ για να μπει ο Γκάλαγκερ. Βγαίνει ο Έντζο για να μπει ο Λάβια. Και μπαίνει και ο Κόλγουιν για να μπει ο Μπαρμπόσα. Μεικτά μηνύματα στέλνουμε εδώ. Κάνοντας επιθετική αλλαγή και μετά από λίγο τρεις καθαρά αμυντικές αλλαγές. Δεν είναι μόνο όμως για να παίξουμε αμυντικά. Είναι και για λόγους φρεσκαρίσματος. Ο Πάλμερ δεν είναι στην κατάλληλη κατάσταση να συνεχίσει. Το ίδιο ισχύει και για τον αρκετά καλό σήμερα Λίβαϊ Κόλγουιν. Μπαίνει λοιπόν ο Μπαρμπόσα. Μεγάλη ευθύνη για τον νεαρό Βραζιλιάνο ένα τέτοιο παιχνίδι. Και θα κάνει και λάθος με το που μπήκε. Μπαρμπόσα. Αν και στα χαρτιά έχει όλες τις προσδοκίες του κόσμου, δεν το έχει δείξει προς το παρόμενο στο γήπεδο. Η Τσέλσι όμως ανακτήσει κατοχή. Όσιμεν για τον Μούντρικ. Μούντρικ στον Όσιμεν, ο οποίος φεύγει μπροστά. Βίκτορ Όσιμεν τώρα. Με χώρο για τον Κασεμίρο πάνω του. Θα πατήσει την μπάλα, θα βρει τον Γκάλαγκερ. Γκάλαγκερ με χώρο θα εκτελέσει ο Νάνα, θα βγάλει την επέμβαση. Μούντρικ το κόρνερ, έρχεται. Ο Λίσε δεν έχει τελειώσει φάση. Μούντρικ κρατάει μπάλα. Στον Ρώμεο Λάβια. Λάβια θέλει να σεντράρει. Τσέλσι. Θα πάρει ένα πλάγιο σε καλό σημείο με τον Ολίσε για τον Τζέιμς. Η σέντρα, ο Όσιμεν η κεφαλιά, το χάτρικ! 3-1 στο 81. Η Τσέλσι δείχνει πως γίνεται στη Manchester United. Με τον Ρις Τζέιμς να βγάζει σε οριακά ανοίγω από το χρόνο μια πάρα πολύ γλυκιά μπάλα στον Βίκτορ Όσιμεν, ο οποίος περίμενε και χωρίς να έχει φόρα, χωρίς να κάνει κάποιο μεγάλο άλμα, κατάφερε να βρει τη δύναμη να στείλει την μπάλα στο βάθος των δικτύων του Ονάνα. Κοιτάξτε από πού, από το πέναλτι, πανέμορφο γκολ. Απίστευτη κεφαλιά τεχνικά και εννοείται να δώσουμε και εύση και έτσι μας το εύση μας την πάρα πολύ όμορφη σέντρα του Ρις Τζέιμς, η οποία βρήκε ακριβώς το κεφάλι του Σίμχεν και έπαιξε καθοριστικό ρόλο στο πώς κατάφερε να δημιουργήσει δύναμη ο Βίκτορ για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Προσπαθεί τώρα με τον Μούντρικ. Μούντρικ θα χάσει την μπάλα. Έχει το Ολίσε, ο οποίος σηκώνει για τον Γκάλαγκερ. Γκάλαγκερ τη βάζει κάτω για τον Μεντί. Μεντί στον Καϊσέδο, τους για τον Λάβια. Λάβια δεν προλάβει εδώ στο Μούντρικ, γιατί κυρίες και κύριοι ακούσαμε το σφύριγμα της λήξης. Η Τσέλσι έκανε τη δουλειά της στο Old Trafford. Έκανε το 3-1. Ο Σιμεν παίρνει την μπάλα του μάτς. Με 5 προσπάθειες βάζει 3 γκολ. Κάνει χάτρικ μέσα στο γήπεδο της Manchester United. Συνεχίζει την απίστευτη του πορεία. Φτάνει τα 10 γκολ στο πρωτάθλημα. Είναι ασταμάτητος. Δεν ξέρω αν έχει αντίπαλο για την πρώτη θέση του πίνακα των σκόρερς. Και ναι. Ετοιμαζόμαστε να συνεχίσουμε αυτή την πολύ καλή προς το παρόν σεζόν. Λοιπόν, ώρα για παιχνίδι με τη Stevenage. Είναι εκτός έδρας, είναι στο Town Park, είναι για το EFL Cup. Αρκετά πιο αδύναμη ομάδα. Θα ξεκινήσει βασικό ο Ντουράν, Γκρίλις, Κασαντέι, Μαντουέκε, Λάβια, Γκάλαγκερ. Δεν έχουμε τους πιο δυνατούς μας παίκτες μέσα. Ο Μπούλγα επίσης είχε ένα κατά τα δοκάρια, που ήταν αρκετά καλός στο παιχνίδι με την Sporting Λισαβόνας. Αλλά εντάξει, θέλω να πιστεύω ρε παιδιά ότι. Δεν θα χάναμε πάλι καλά. 0-3. Δύο γκολ Μαντουέκε. Έβαλε και γκολ ο Ντουράν. Μια χαρά. Μαντουέκε. Ντουράν στο 80, η Chelsea παίρνει νίκη με 0-3. Και συνεχίζουμε στο EFL Cup. Λοιπόν, πριν συνεχίσουμε, θα ανεβάσω έναν καινούριο παίχτη στην πρώτη ομάδα. Ο Caleb Gregory είναι 65 overall ήδη στα 16 του. Έχει 86 με 92 potential. Είναι left footed, έχει ήδη 4 skill moves, 3 weak foot. High low working rate. Από 0 έως 3 playstyle, ok. Και επίσης είναι ήδη αρκετά γρήγορος. Πολύ τίμια stats με 86 agility, 76 acceleration. Το composure είναι καλό, το vision είναι τίμιο, 75 ball control. Δηλαδή βλέπουμε ήδη ορισμένα πολύ decent στατιστικά, pro level στατιστικά. Από τα πιο ενδιαφέροντα προϊόντα που έχει η ακαδημία μας προς το παρόν. Άλλους που θα ξεχώρισε ίσως είναι ο Christophe Rogier, ο Γάλλος. Έχουμε τον Benjamin Knowles. Ο Ben Knowles λοιπόν επίσης 17 χρόνια αρκετά καλός και αυτός τον βλέπω σύντομα στην νέα ομάδα. Και ακόμα ένας από τη μεγάλη μαζική μηχανή, βιομηχανία παραγωγής Rightbacks, ο Kai Stokes. Stokes έχει ήδη 87-93 potential, οπότε τουλάχιστον 87. 58 overall βέβαια θα θέλαμε να πάει στα 60s. Αλλά ναι, θα ανεβάσουμε τον Caleb Gregory και υπάρχουν παίχτες όπως ο Knowles, όπως ίσως ο Λούις, ο Ρογέρ που περιμένουν σε επάλξεις να έρθουν κι αυτοί. Γκρέγκορι, καλώς όρισες στην πρώτη ομάδα. Λοιπόν, το μόνο παιχνίδι της ημέρας μας βρίσκει στο Stamford Bridge, μας βρίσκει εντός έδρας λοιπόν εναντίον της Leeds. Η Leeds είναι μια ομάδα που ανέβηκε τώρα κατηγορία και θα το παίξω το match, αν και έχει τέτοια παιχνίδια ίσως θα κάνω quick sim λίγο περισσότερο στο μέλλον. Γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον roster, είναι μια ενδιαφέρουσα ομάδα, θέλω να δω τι μπάλα παίζουν οι νεοφώτιστες. Η Leeds εννοείται ότι είναι και ένας τεράστιος σύλλογος σε μέγεθος.
Και ναι, Chelsea εναντίον Leeds. Βλέπετε την 11η μας. Στον πάγκο είναι ο Γκρέγκορι, να πούμε. Οπότε μπορεί να έχουμε κάνει έτσι απρόσμενο τεπούντο. Ο Γκρίλιτς θα ξεκινήσει βασικός, γιατί τώρα τελευταία είναι λίγο πληγωμένος με το πώς πάνε τα πράγματα. Το ίδιο και ο Πάλμερ. Ο Ενκούγκου επίσης βασικός, αλλά εντάξει, υπάρχει Μαντουέκε, υπάρχει ο Λίσε. Δεν είναι πολύ φρέσκοι ούτε ο Γκρίλιτς ούτε ο Πάλμερ. Λίγο λιγότερο και ο Ενκούγκου, οπότε μπορεί να γίνει αλλαγή. Αλλά θα δούμε πώς θα εξελιχθεί το παιχνίδι. Ερχόμαστε από μια πολύ μεγάλη νίκη στο πρωτάθλημα της Manchester United με 1-3 και θέλουμε να επαναλάβουμε μια παρόμοια εμφάνιση απέναντι στη Leeds εδώ στο γήπεδο μας. Πάλμερ. Κόβει προς τα μέσα. Έχει χώρο. Θέλει το πέναλτι ίσως. Δεν θα το κερδίσει. Μπαίνει δυνατά όπως είπαμε η Chelsea. Απειλή από νωρίς. Αυτά τα πρώτα λιγότερα από 10 λεπτά. Γκρίλις τώρα. Γκρίλις επιχειρεί από εκεί κάτι. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Σιγή στο Θαβόρο Μπρίτς. Τελείως κόντρα στο μάτς. Τελείως κόντρα στο μάτς. Με Κουάμι, με Νιώτο να κάνει ωραία ενέργεια. Να τους εδώ. Κουάμι νομίζω βρίσκει τον Χάρισον. Και κακή έξοδος από το Σιμών. Κρίμα. Κακή έξοδος από το Σιμών. Είδα, το καταλάβατε έτσι, ήμουν λίγο σαστισμένος. Ναι, η Leeds προηγείται. Πάλμερ. Για να δούμε αν θα βρει άμεσα απάντηση η Chelsea. Πάλμερ με τον Πεδρόσα. Δεν είναι τόσο εύκολο. Φάνηκε ότι τον έχει περάσει στην αρχή ο Κολ Πάλμερ. Αλλά ο Νιώτο στέλνει εδώ για τσάι τον Ριτ Τζέιμς. Και ανεβαίνει ο Ιταλός. Νιώτο. Καλή παλιά για τον Τζορτζίνιο. Τζορτζίνιο στον Μαρκ Ρόκα. Ρόκα δεν θα καταφέρει να περάσει την παλαυτονόσημη, ο οποίος βέβαια δυσκολεύεται, αλλά κρατάει. Καϊσέδο. Καϊσέδο θέλει να βρει τον Γκρίλι. Ο Τοντιμπό μαζεύει. Πεδρόσα με πολλά σώματα μπροστά η Leeds. Πεδρόσα θα περάσει κιόλα, ο Φανά είναι εκεί. Η Chelsea δυσκολεύεται. Ο Νιώτο πιέζει πάρα πολύ. Κάνει πολύ μεγάλο παιχνίδι ο Ιταλός. Ριτ Τζέιμς θα κλέψει. Ριτ Τζέιμς ανέβει, έχει τον Τζορτζίνιο πάνω του. Θα κρατήσει την μπάλα ο Ριτ Τζέιμς και θα πετάξει δυνατά για τον Πάλμερ. Πάλμερ με τον Πεδρόσα. Πεδρόσα κάνει ένα τάκλιν. Λίγο στο κενό με την ελπίδα ότι ίσως πέσει πάνω το Πάλμερ και έπεσε όντω. Η Chelsea όμως έχει πάλι κατοχή. Έντζο στον Όσιμεν. Όσιμεν θέλει να παίξει για τον Γκρίλις. Δεν προλαβαίνει. Ίσως τον Καϊσέδο. Καϊσέδο στον Έντζο. Έντζο στον χώρο. Έντζο για τον Γκρίλις. Γκρίλις το σουτ. Η Chelsea με τον Τζακ Γκρίλις ισοφαρίζει λίγο πριν την εκπνοή του πρώτου μέρους. Ο Τζακ Γκρίλις είναι ξανά στον πίνακα των σκόρερς. Καιρό έχουμε να δούμε να βρίσκει δίχτυα. Πολλοί έχουν αμφιβολίες για το ρόλο του σε αυτή την ομάδα. Μια ομάδα φρέσκια. Μια ομάδα που έχει έναν έτσι πιο έμπειρο στάρ ως κορονίδα του επιθετικού της project και αυτός είναι ο Ενκούγκου, πλέον και όσοι με στην κορυφή. Ένας 30χρονος νομίζω πλέον Γκρίλις, 29-30 χρονών, που δεν έχει τη φρεσκάδα, την εκρηκτικότητα που έχουν άλλοι επιθετικοί της Chelsea. Τι κάνει εδώ, πού κολλάει, γιατί παίρνει λεπτά από το Μούντριγκ, γιατί μάχεται για μια αριστερή πλευρά που δεν θα του ανήκει στο μέλλον. Παρόλα αυτά, ο Γκρίλις δείχνει ότι η παρουσία του είναι πολύτιμη. Έχει κάνει ένα καλό παιχνίδι προς το παρόν. Και αυτός είναι αρκετά κουρασμένος βέβαια. Έπαιξε και στο μάτς με την Stevenance. Βρίσκει δίχτυα, κάνει το 1-1 και η Chelsea τουλάχιστον θα πάει λίγο πιο ήρεμη στα αποδυτήρια. Κουάμι το σου του Ουνάι Σιμών. Ο Φουφανά, ο Κόλουιλ δεν μπορεί να διώξει καλά. Ο Ενκούγκου ευτυχώς μαζεύει την μπάλα και είναι το σφύριγμα. Παραλίγο να μην πάει τελικά πιο ήρεμη η Chelsea αποδυτήρια, αλλά εν τέλει θα πάει. Κούγκου κρατάει μπάλα για να βρει το Μεντί. Μεντί κόβει προς τα μέσα. Θέλει να ανεβεί ο Σιμέν. Δεν τον προλαβαίνει ο Μεντί. Θα κοντράρει μπάλα. Ο Ενκούγκου συνεχίζει όμορφα με την κατοχή για τον Πάλμερ. Πάλμερ, ένα σουτ. Απίθανο γκολ. Ο Κολ Πάλμερ. Γυρνάει το ματς. Γκολ Πάλμερ, πανηγυρισμός για το πιο ωραίο γκολ που έχουμε δει τη φετινή σεζόν ίσως. Το ξέρω ότι ο Σιμέν έχει βάλει ήδη μερικά super highlights. Το ψαλιδάκι εναντίον τη City από το corner. Το αεροπλανικό. Στα πρώτα επεισόδια που ήταν εδώ, αλλά κοιτάξτε αυτό το γκολ με δεύτερη επαφή από τον Πάλμερ που τη φέρνει στο αριστερό και τελειώνει το μελιό, ο οποίος έκανε ό,τι μπορούσε. Είναι σίγουρα τα πιο ωραία. Ο Colt πανηγυρισμός είναι εδώ πλέον μετά και το νέο update και θα τον χαρούμε. Θέλω να πιστεύω αρκετές φορές. Γκολάρα για την Chelsea. Το γυρνάει λιγότερο από 10 λεπτά μετά την έναρξη του δεύτερου μέρους. 2-1. Κουνκού μετά την πολύ ωραία παλιά του Ριτ Τζέιμς. Όσιμεν τώρα έχει δει τον Έντζο Φερνάντες. Δεν είναι offside ο Αργεντίνος. Έντζο. Έντζο. Απέναντι στο μελιέ το σου 3-1. Δεν το είχαν ο Έντζο προφανώς. Η Chelsea απαντάει κατευθείαν μετά το corner. Του άρεσε πάρα πολύ η αίσθηση της νίκης, η αίσθηση της ισοπαλίας που ξεχαστήκανε μπροστά. Ψάχνουν το δεύτερο γκολ χωρίς να αναλογίζονται τι δύναμη έχει στην αντεπίθεση αυτή η ομάδα, αυτή η Chelsea. Ανεβάζουν όλη την άμυνά τους ένα corner και από εκεί και πέρα ο Ριτ Τζέιμς τους κόβει όλους στη μέση με μια μαγική παλιά. Ο Όσιμεν βρίσκει παράλληλα του τον Έντζο και αυτός περιμένει λίγο, βρίσκει το τέλειο σουτ. Τελειώνει εύκολα τον Μελιέ και η Chelsea καθαρίζει το μάτς νομίζω. Και με ένα παιχνίδι να είναι αρκετά καθαρισμένο, να είναι μια μεγάλη στιγμή, μια πολύ ωραία στιγμή. Ο Τζακ Γκρίλις παραχωρεί τη θέση του στον Κέιλεπ Γκρέγκορι. Ο 16χρονος Κέιλεπ Γκρέγκορι γίνεται ένας από τους νεότερους debutants στην ιστορία της Chelsea. Έχει περίπου μισή ώρα αγώνα να μας αποδείξει την αξία του με το νούμερο 16 πλάτη σε ένα παιχνίδι που είμαστε λίγο πιο χαλαροί.
αλλά δεν έχουν μειωθεί τα stakes. Η Leeds είναι μια δυνατή ομάδα που μπορεί να κάνει ζημιά και θα χρειαστεί να πάρουμε σοβαρά αυτό το τελευταίο μισάωρο. Ο Caleb Gregory έχει λόγο υπάρξει στο γήπεδο και για να δούμε τι μπορεί να κάνει σήμερα ο μικρός στην πρώτη του, στην παρθενική του εμφάνιση. Gregory για τον Mendy. Mendy κάνει κακό κοντρόλ. Ο Τζορτζίνιο μπερδεύεται. Η Chelsea πιέζει ψηλά. Ο Mendy δεν μπορεί να κρατήσει κατοχή. Osimhen. Osimhen βλέπει τον Gregory. Ανεβαίνει. Ο νεαρός νέος graduate του Cobham. Με τον τυμπό πάνω του. Gregory, ωραία ενέργεια για να βρει τον Nkunku. Nkunku πάρε βάλε στον Osimhen. Η Chelsea κάνει το 4-1. Osimhen σκοράρει ξανά. Ο Nkunku προτιμά την assist, αλλά η μεγάλη είδηση είναι ότι την pre-assist την έβγαλε ο μικρός. Ο Caleb Gregory στα 16 του χρόνια συμμετείχε σε ένα γκολ της Chelsea. Πολύ ωραία στιγμή για τον μικρό που δεν ήταν λίγο αυτό που έκανε. Κοιτάξτε το πόσο περνάει τον τυμπό και βρίσκει με πολύ ωραία πάσα τον Nkunku. Δεν ήταν απλά ότι ήταν εκεί. Έφτιαξε όλο τον γκολ. Έκανε πολλή δουλειά πριν βρει τον Nkunku και το βρήκε υπέροχα πάνω στην κίνηση. Με πολύ καλή παλιά που φτάσε στα πόδια του Γάλλου όταν έπρεπε. Και αυτός μετά έχει απλά να ακουμπήσει την μπάλα στον Victor Osimhen για να σκοράρει. 4-1. Η Chelsea την έρχεται από το σοκ του γκολ που βάλε νωρίς ο Χάρισον και παίρνει το μάτς εξ ολοκλήρου. Αλλά δεν έχει τελειώσει τίποτα βέβαια. Τώρα έχει φάσει η Leeds με τον Νιώτο. Νιώτο θα πάει να σκάψει τον Ουνάι Σιμόντα, τα καταφέρνει. Και καθυστερήσεις, τετραπλή αλλαγή για την Chelsea. Μπαίνει ο Καλαφιόρη, μπαίνει ο Γκάλαγκερ, μπαίνει ποιος άλλος ο Λίσε, μπαίνει δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, μπαίνει ο Νίκο Τζάκσον. Διαδικαστικές αλλαγές αυτές κυρίως. Και Γκρέγκορι τώρα πρέπει με τον Καλαφιόρη. Καλαφιόρη κρατά την μπάλα μέσα. Η Chelsea ίσως έχει μια ακόμα φάση. Καλαφιόρη θέλει να γεμίσει για τον Nkunku. Δεν διώχνει καλά ο Πεδρόζα. Κάτω η μπάλα από τον Τζάκσον. Στον Caleb Gregory. Gregory θέλει να συγκλίνει τον Ζιορζίνιο πάνω του. Θα κρατήσει την μπάλα ο μικρός Gregory. Θέλει να πατήσει και περιοχή. Πολύ όριμος. Πολύ καλός χειριστής της μπάλας. Πολύ μικρή ηλικία ήδη. Στον Καλαφιόρη. Καλαφιόρη θα σηκώσει για τον Gregory. Δεν θα μας δώσει τη φάση. Ίσως ήταν και offside. 4-1. Με μπαλάρα. Και με highlight τη σημερινή συμμετοχή του Caleb Gregory, η Chelsea κάνει μια πολύ μεγάλη νίκη απέναντι στην Leeds. Ήδη αναμένω τα σχόλια που μου λένε ότι ανέβασε τη δυσκολία, είναι πανεύκολο. Λες και αυτή η Chelsea είναι κάπως shocking να κερδίζει τη Leeds ή να παίζει καλά με τη United, να παίρνει γενικά νίκες. Δηλαδή, για να είναι κομπλέ η δυσκολία, πρέπει απλά να χάνω με βάση την πανέξυπνη λογική μερικών. Τέλος πάντων. Ναι, 4-1, συνεχίζουμε. Λοιπόν, δεύτερο μάτσο των πύλων μας για το Champions League. Είμαστε στο Celtic Park εναντίον της Celtic. Θα το έπαιζα αυτό το παιχνίδι υπό κανονικές συνθήκες, αλλά, hear me out. Έχουμε μάτς με τη Fulham και θα ήθελα να κλείσω με Premier League το σημερινό επεισόδιο. Θέλω να παίξουμε ένα ακόμα παιχνιδάκι εκτός έδρας με τη Fulham, να δω αν παίζουν και τον Κάρνι. Οπότε θα κάνουμε quick sim το παιχνίδι με την Celtic. Θα κερδίσουμε με 0-2, τέλεια, με goals στον Μαντουέκε και Μούντρικ. Χαίρομαι που ο Μαντουέκε τα πηγαίνει καλά στο sim. Σκοράρει λοιπόν και ο Μούντρικ στο 74, παίρνει και μια συμμετοχή ο Μπαρμπόσα μπαίνοντας αλλαγή στο 81. Η Chelsea κάνει το 0-2, παίρνει την πρώτη της νίκη στο Champions League. Φτάνει στους 4 πόντους στον όμιλο και ετοιμαζόμαστε τώρα να κλείσουμε το επεισόδιο με ένα ταξιδάκι στο Craven Cottage για να παίξουμε με τη Fulham. Λοιπόν, έχει έρθει η ώρα για να τελειώσουμε το επεισόδιο με το παιχνίδι εκτός έδρας της Fulham, όπως σας είπα. Πριν λοιπόν το μάτς με τη Fulham, η οποία βρίσκεται στη 13η θέση του πρωταθλήματος, η Chelsea αυτή τη στιγμή βρίσκεται δεύτερη, 2 πόντους πίσω από την πολύ δυνατή Arsenal. Εμείς, η Arsenal, η City και η Tottenham δεν έχουμε ούτε μία ήττα στις πρώτες 7 αγωνιστικές. Εντυπωσιακή είναι η πορεία της Bradford με 5-3. 5 νίκες, 3 ήττες σε 8 παιχνίδια είναι 5 με 15 πόντους. United, Villa, Bournemouth και η Liverpool είναι πολύ απογοητευτική αυτή τη στιγμή. Newcastle επίσης δεν έχει ξεκινήσει καλά. Στον υπεβασμό είναι η Middlesbrough, οι Wolves και η Southampton. Η Chelsea είναι πανέτοιμη να δει αν μπορεί με ένα συνδυασμό αποτελεσμάτων να βρεθεί στην κορυφή του πρωταθλήματος με τη λήξη του σημερινού επεισοδίου. Η Arsenal έχει North London Derby με Tottenham. Τίποτα δεν είναι σίγουρο σε αυτό το match. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν. Λοιπόν, ώρα για το Fulham Chelsea. Αυτή είναι η ομάδα που θα στείλουμε. Nkunku, Palmer, Olise. Ακόμα δεν έχω δει όλους μου τους επιθετικούς φρέσκους σήμερα. Osimhen μπροστά, ο Καλαφιόρ θα ξεκινήσει βασικός. Ο Πάκος έχει ξανά τον Gregory. Με ενθουσίασε πολύ αυτός ο τύπος. Δεν ξέρω αν θυμάστε πέρυσι το career. Είχαμε παίκτες όπως όλοι, Μάριο. Δηλαδή, σε αυτή τη φάση, τρίτη σεζόν, είχαμε αρχίσει να έχουμε breakthroughs από την Ακαδημία. Και η Chelsea έχει την Ακαδημία ως ένα βασικό της στοιχείο. Ήδη ο Colwell που είναι βασικός, ο Rhys James που είναι βασικός. Έχουμε βασικούς παίκτες από την Ακαδημία αυτή τη στιγμή στην ομάδα. Δεν μπορούμε λοιπόν να την παραβλέψουμε τελείως. Και θέλω να ανεβάζω παίκτες. Έχω ήδη ορισμένους πολύ καλούς δανεικούς. Ο Gregory έχει όλα τα φώτα να γίνει ένας πολύ δυνατός winger και θα τον προωθήσω όσο μπορώ. Ελπίζω να συμφωνείτε με αυτό. Ο Caleb Gregory είναι ξανά στον πάγκο και λογικά θα τον δούμε και σήμερα αν όλα πάνε καλά. Είσαι εδώ πάλι στον Ιταλό. Καλαφιόρη στα άκρα για τον Nkunku. Nkunku περιμένει, περνάει όμορφα. Θα μπει στην περιοχή. Nkunku θα κάνει και το πλασέ στα δίχτυα από τον Enzo. 1-0 η Chelsea σε 7ο λεπτό. Η μπάλα ίσως πήγαινε και μέσα, αλλά δεν θεωρώ ότι του το έκλεψε τον γκολ ο Enzo του Nkunku, γιατί ερχόταν αμυντικός, δεν ξέρω τι θα κατάφερνε, πόσο πιθανό ήταν. Χρειαζόταν τέλος πάντων, για να μην πω λίγο αυτή η παρέμβαση. Για να ξαναδούμε εδώ τι κάνει ο Nkunku, ο οποίος μπαίνει πολύ ωραία, γυρνάει το κορμί του για να κάνει ένα πλασέ. Ο Leno δεν το πιάνει καλά.
λογικά θα την έδιωχνε την μπάλα. Ποιο ήταν ο Ντιόπ, ναι. Ήταν κομβική λοιπόν η παρέμβαση του Έντζο και με αυτοθυσία κιόλα. Πανέμορφο τρόπο να βάλει τον γκολ με την τάπα. Μπήκε δυνατά στη φάση. Ο Έντζο σκοράρει ξανά. Έχει βάλει πιο πολλά γκολ από τον Νκούνκου. Ο αντιαφεσβήτητο player of the season τη περασμένη σεζόν δεν είναι τόσο μέσα στο σκοράρισμα όταν πέρυσι. Εντάξει, λογικό. Όταν η ομάδα δεν εξαρτάται από σένα και έχει τον Όσιμεν. Νκούνκου κόβει προς τα μέσα, έχει χώρο, θα κάνει και το πλασέ στα δίχτυα. Πάνω που λέγαμε για τον Νκούνκου, η Chelsea προηγείται με 0-2 πριν συμπληρωθούν καν 10 λεπτά μάτς. Κρίστοφερ Νκούνκου, κυρίες και κύριοι, κόβει την μπάλα προς τα μέσα. Πανέμορφο πλασέ. Trademark goal αυτό, καιρό είχαμε. Χαίρομαι για αυτή την επιστροφή, γιατί αν έχουμε και Νκούνκου και Όσιμεν σε δαιμονιώδη φόρμα, δεν μας πιάνει κανείς. Δύο από τους καλύτερους παίκτες της Premier League, έχουμε τη τύχη να τους έχουμε και τους δύο. Πανέμορφο πλασέ. Ο Νκούνκου, ο οποίος είναι και προσεχώς 90 overall λογικά, οπότε θα έχουμε ακόμα έναν bonified super super elite super star στην ομάδα μας. Σκοράρει, κάνει το 0-2. Να τη Chelsea πάλι. Ασταμάτητη, Έντζο, Πάλμερ, το shoot, το goal, 3-0. Ο Πάλμερ σκοράρει ξανά. Δεν θα χορτάσουμε να το βλέπουμε αυτό το πανηγυρισμό σίγουρα. Ξέρουμε πολύ που τον έβαλε το FIFA. Πάρτι, να το πάλι το goal. Είναι το κλέψιμο, ο Έντζο έχει χώρο, γεμίζει και ο Πάλμερ εκτελεί με ένα πολύ όμορφο πλασέ. Ασταμάτητη αυτή η Chelsea. Θα αλλάξουμε λίγο τα slider στο επόμενο επεισόδιο. Όχι για να δικαιολογήσω το ότι. Για να μην κερδίζω τόσο. Ξαναλέω, όταν σχολιάζεται ότι είναι εύκολο, βαρετό. Βαρετό μπορεί να είναι, το δέχομαι, αλλά αν σχολιάζεται ότι είναι πολύ εύκολο, παιδιά, get a reality check. Έτσι, έχουμε Όσιμεν, έχουμε Palmer. Στείλουμε αυτή την ομάδα δύο ολόκληρη σεζόν. Είναι τρίτη σεζόν, επιτέλους έχει κάνει κλικ. Έχουμε φέρει super παίχτες. Όλη μας η ομάδα σχεδόν επάνω από τα 5 ώρα. Είναι λογικό να κερδίζουμε 3 και 4-0 τέτοιες ομάδες. Και πολύ καιρό πήρε έτσι. Και άμα δείτε και την αρχή τη σεζόν πριν κλικάρει, δηλαδή τα πρώτα δύο επεισόδια, ειδικά το πρώτο, ακόμα δυσκολευόμουν πολύ. Δεν είναι ότι έχει αλλάξει κάτι. Θέλω να αλλάξω τα sliders κυρίως επειδή έχουν γίνει αρκετά μεγάλα updates στο game. Και θεωρώ ότι ίσως με μικρές αλλαγές τα νέα sliders ταιριάζουν περισσότερο στο νέο gameplay που έχει γίνει με τα updates. Όχι, τονίζω, όχι επειδή κερδίζω πολύ. Λογικά θα γίνει λίγο πιο δύσκολο, το οποίο προφανώς δεν με χαλάει. Θέλω να είναι πιο δύσκολο. Απλά έχω ξαναεξηγήσει ότι όχι ultimate δύσκολο. Όχι επειδή πιστεύω ότι θα κέρδιζα στο ultimate, νομίζω ότι θα τα πήγαινα αρκετά καλά στο ultimate. Επειδή είναι απλά unrealistic, επειδή το ultimate απλά τους κάνει όλους 99 overall και what's the point. Ανεβαίνουμε τώρα, όσοι με δεν προλάβε. Πιέζεται τον Εμπάμπο αλλά θα κρατήσει την μπάλα ο Γάλλος. Κάνει από τα καλύτερα του παιχνίδια με την μπλε φανέλα φέτος ο Νκούνκου. Κόβει προς τα μέσα, συνεχίζει ενέργεια, απίστευτη προσπάθεια. Τι κάνει σήμερα. Επιτέλους, περσινός Νκούνκου, επιτέλους vintage Christopher Νκούνκου. Τους πέρασε όλους, γύρισε, κάνει το πλασέ και να το. Κοιτάξτε εδώ ξανά. Πως κόβει προς τα μέσα, πως κάνει το πλασέ. Μεγάλη μέρα για τον Νκούνκου. Επανασυστήνεται. Ημίχρονο. Ένα από τα πιο καταγγιστικά πρώτα μέρη στην ιστορία αυτού του career mode. Όχι ένα, το. Ένα κλασικό κομμάτι αυτού του career mode και κυρίως λόγω των sliders είναι ότι δεν μπορούσαμε να βάλουμε πολλά goal. Σχεδόν κάθε μας τελείωνε 2-1, 1-0, 3-1 στην καλύτερη ας πούμε. Και σήμερα κάτι έχει συμβεί και με τη United βάλαμε 3, παίξαμε καλά και με την Leeds και τώρα έχουμε βάλει 4 σε ένα ημίχρονο. Παίζουμε πλέον την μπάλα που θέλω, δηλαδή πλέον μπαίνουμε και πατάμε τις μικρές ομάδες. Και είναι σημαντικό αυτό γιατί δύο σεζόν τώρα και δεν το κάναμε. Ας συνεχίσουμε στο δεύτερο ημίχρονο με αυτό το ρυθμό. Πέρασε τον goal wheel. Δεν μπορεί να περάσει όμως ο Φαφάνα, ο οποίος κάνει ένα πανέμορφο τάκλιν. Και κρατάει όμορφο ο Γάλλος για να δώσει στον πατριώτη του τον Ολίσε. Ολίσε τώρα με πολλούς παίχτες πάνω θα τη χάσει τον Καρντονά. Ντέλαπ. Ντέλαπ θα πάρει την μπάλα ο Φαφάνα. Λοιπόν, αλλαγές. Η Chelsea αλλάζει τον επιθετικό σχηματισμό. Ο Super Nkunku βγαίνει από τον αγωνιστικό χώρο. Είναι αρκετά κουρασμένος. Ισχύει για τον Palmer. MVP ο Nkunku, νομίζω ότι και να γίνει σήμερα το συζητάμε. Στην θέση λοιπόν του Nkunku θα μπει ο Mudrik. Έρχεται στον άξονα ο Λίσε και θα παίξει στα δεξιά ο Τζόρτζ. Μπορεί να είναι LM αλλά είναι αριστεροπόδαρος και ξέρετε ότι προτιμώ να παίζω με αντίστροφα, με αντίθετα πόδια στις δύο πλευρές. Και μπαίνει λοιπόν ο Τζόρτζ ακόμη μια φορά με πάνω από 20 λεπτά δράσης να είναι μπροστά του, τουλάχιστον. Τσέλσι τώρα θα κοντράρει με τον φρέσκο Μούντρικ, ο οποίος θα πατήσει και περιοχή είναι. Μούντρικ για τον Ολίσε, δεν προλαβαίνει ο Ολίσε. Πανέμορφα για τον Όσιμεν. Όσιμεν για τον Γκάλαγκερ. Γκάλαγκερ για τον Γκρέγκορι. Γκρέγκορι δεν μπορεί. Έρχεται εκεί ο Μούντρικ. Ξανά ο Γκάλαγκερ. Τριπλή ευκαιρία. Μια ανάσα ο Κέιλεβ Γκρέγκορι από τον Ασκοράρι. Αλλά Φιόρι τη βάζει όμορφα κάτω. Για να προσπαθήσει να ανανεώσει κάτι. Μούντρικ στον Ολίσε. Ολίσε θέλει να μπει μέσα. Δίνει στον Όσιμεν ο οποίο γυρνάει. Δεν προλαβαίνει να σουτάρει. Και θέλει να φύγει μπροστά η Φούλα με κακό τάκλιν εδώ του Καϊσέδο. Το οποίο θα είναι φάουλ σφύριγμα τη λήξη. Αυτό ήταν. Chelsea έβαλε 4 στο πρώτο ημίχρονο, δεν έκανε κάτι άλλο στο μάτς. Αλλά αυτά τα 4 ήταν αρκετά. Ένα υπεραρκετό λοιπόν. 0-4. Και νομίζω είναι και το πρώτο. Πρέπει να είναι το πρώτο που δεν βάζει γκολ ο Όσιμεν. Έχουμε
Τι έχουμε, έχουμε δύο γκολ του Ενκούνκου, έχουμε γκολ του Πάλμερ και του Ένσο. Είναι το πρώτο, πρέπει να είναι το πρώτο μας που έβαζε γκολ Όσιμεν. Βάλαμε 4 γκολ και Όσιμεν δεν σκόραρε. Jack Grealish transfer request. Πριν κλείσουμε το σημερινό επεισόδιο, έχουμε μερικά άσχημα νέα. Ο Jack Grealish έχει επισήμως καταθέσει να αποχωρήσει. Ζητά να αποχωρήσει ακριβώς ένα χρόνο αφού αποκτήθηκε. Θέλει η μεταγραφική περίοδος του Ιανουαρίου να είναι και η τελευταία περίοδος του στην Chelsea. Ο Jack Grealish δεν έχει παίξει όσο θα θέλε. Δεν θεωρώ ότι έχει παίξει λίγο, αλλά η έλευση του Ολίσε έχει σπρώξει τον Ενκούκου στα αριστερά και τον Πάλμερ στον άξονα. Έχουμε δει τον Grealish λιγότερο, βέβαια όσο παίζει είναι καλύτερος. Δεν ξέρω δηλαδή αν αξίζει και η θυσία που έχουμε κάνει, γιατί ο Grealish είναι καλύτερος από τον Ολίσε όσες φορές έχει παίξει. Ο Ολίσε ακόμα να μας δείξει γιατί τον πήραμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ναι, transfer request, ο Grealish είναι έτοιμος. Είναι έτοιμος να αποχωρήσει. Το ζήτησε και πολύ πιθανό να το πάρει. Δεν χαίρομαι γι' αυτό. Δηλαδή, δεν έχω ψευδεστήσει. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι ο Grealish έχει το μέλλον στη Chelsea. Είναι 30 χρονών. Το καλοκαίρι πιθανότατα να έφευγε, άμα θέλαμε να κινηθούμε προς άλλη πιο έτσι νεανική κατεύθυνση, όπως είναι ένας Νίκο Γουίλιαμς, ένας Μουσιάλα, δεν ξέρω. Αλλά πλέον ο Τζάκι, ο Grealish επισήμως θέλει να φύγει και θέλει να το κάνει τώρα. Τι να πω, κρίμα. Κυρίες και κύριοι, θα κλείσουμε το σημερινό επεισόδιο στην πρώτη θέση. Η Chelsea μαζί με την Arsenal, την Tottenham και την City παραμένει αίτητη. 6 νίκες, 2 ισοπαλίες, 19 γκολ υπέρ. Σώσαμε την επιθετική μας φήμη φέτος με τα γκολ που βάλαμε στα τελευταία 2-3 παιχνίδια. 5 γκολ κατά μαζί με την Arsenal, η καλύτερη άμυνα του πρωταθλήματος. 14 γκολ goal difference, 20 πόντους όσους και η Arsenal. Αλλά με το καλύτερο goal difference είμαστε μπροστά. Ακολουθεί η Tottenham, ακολουθεί η City. 5η United με 16, όσους δηλαδή η City και η Tottenham. Χαμός δηλαδή. Σκεφτείτε ότι από την 7η μέχρι τη 2η, την πρώτη θέση που έχουν μόλις 5 πόντοι διαφορά, η Everton είναι 8η και η Liverpool, η οποία είναι και η επόμενη μας αντίπαλος, είναι στη 10η θέση με 9, μόλις 9 βαθμούς. Η Chelsea συνεχίζει δυναμικά, το career πάει πολύ καλά, η ομάδα κάνει φανταστική πορεία και ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή και για τη στήριξη που δείχνετε σε αυτή τη σειρά. Λοιπόν, με το μόνο μεσόδιο να είστε καλά, δεν ξέρω πότε θα είναι αυτό, αλλά θέλω να σας πω ότι είμαστε έτσι. Αυτή η εβδομάδα δεν είναι η τελευταία, αυτά τα πράγματα είναι δύσκολα. Γενικά και ο Ιούλιος ίσως είναι λίγο περίεργος, αλλά θα προσπαθήσω να είμαι αρκετά πιο συνεπής στον Ιούλιο από ό,τι ήμουν τώρα. Παρ' όλα αυτά, αυτή η εβδομάδα θέλω να πιστεύω ότι είναι έτσι η τελευταία που δεν θα έχουμε ένα πιο σταθερό πρόγραμμα. Θα δούμε πώς θα πάει, αλλά. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή και τη στήριξη. Τα λέμε πάρα πολύ σύντομα μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Να είστε καλά και όπως πάντα. Γεια σας!